Αγαπητοί φίλοι, για τη χαρά σας. Και πάλι μαζί για να κάνουμε μια στοιχηματική προσέγγιση στην 21η αγωνιστική της Super League. Μου παραπονεθήκατε ότι ήταν μεγάλο το βίντεο της προηγούμενης εβδομάδας, γι' αυτό θα είμαι όσο πιο σύντομος και περιεκτικός γίνεται. Ξεκινάμε λοιπόν με τη βαθμολογία. Όπως βλέπετε, μετά την νίκη του ΠΑΟΚ επί του Παναθηναϊκού την περασμένη εβδομάδα, είναι πρώτος με 47 βαθμούς, η ΑΕΚ με 45, Παναθηναϊκός 44, Ολυμπιακός 41, Άρης 33, Αστέρας Τρίπολης 29, Λαμία 27, Ατρόμητος 23, Πανσεραϊκός 22, Όφι 20 και από εκεί και κάτω οι μελοθάνατοι όπως τους λέω, Βόλος 15, Πανετολικός 14, Πας Γιάννηνα 12 και Κηφισιά 12. Πάμε να δούμε λοιπόν το πρόγραμμα της 21ης αγωνιστικής. Το Σάββατο ο Βόλος στις 5.30 παίζει με τον Πανετολικό και ο Πανσεραϊκός με τον Άρη στις 7.30. Την Κυριακή στις 4 Όφι Κηφισιά, στις 5.30 ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης και Πας Γιάννηνα Λαμία, στις 8.30 Ατρόμητος ΠΑΟΚ και στις 9 το μεγάλο ντέρμπι της αγωνιστικής, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Σαν γενικό σχόλιο για την 21η αγωνιστική, μπορώ να πω ότι στοιχηματικά είναι λίγο δύσκολη. Λογικά ΑΕΚ και ΠΑΟΚ κερδίζουν. Από εκεί και πέρα το χάος. Στο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, όπως καταλαβαίνετε, κρίνονται πολλά για τη συνέχεια και των δύο ομάδων. Πιστεύω ότι η ισοπαλία δεν κάνει σε κανέναν και νομίζω ότι θα προσπαθήσουν για τη νίκη και οι δύο ομάδες. Από εκεί και πέρα έχουμε το Πανσεραϊκός Άρης που είναι ψιλοαδιάφορο βαθμολογικά. Βόλος Πανετολικός, Όφι Κηφισιά, Πας Γιάννηνα Λαμία, θα γίνει κόλαση. Πολύ δύσκολα παιχνίδια για τις ομάδες και για τη βαθμολογική θέση που βρίσκονται. Πάμε να δούμε ένα-ένα τα παιχνίδια ξεχωριστά. Το Βόλος Πανετολικός, όπως καταλαβαίνετε, είναι το λεγόμενο εξάποντο. Οι ομάδες δεν πάνε καλά, δεν παίζουν καλά, δυσκολεύονται πολύ. Στοιχηματικά το παιχνίδι για μένα είναι γκολ-γκολ. Θα το προσπαθήσουν οι ομάδες. Ο Πανετολικός έχει να κερδίσει ένα χρόνο εκτός έδρας. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είναι και εξάποντο και πάντα τα κουκούτσια εγώ τα δίνω λίγο στην έδρα και επειδή συνήθως όλο και κάποια ομάδα από αυτές που είναι στο τέλος, όσο περνάνε οι αγωνιστικές και πάμε προς το τέλος τους, γίνονται Μπαρτσελώνα, σαν δεύτερο σημείο μπορώ να πω ότι η νίκη του Βόλου για μένα είναι πιο πιθανή από ότι το Χ2 ας πούμε. Πανσεραϊκός Άρης, ψέματα μην πω, περιμένω γκολ. Βαθμολογικά αδιάφορες, όπως έχουμε πει, ο Άρης πέμπτη θέση θα είναι, ό,τι και να γίνει. Ο Πανσεραϊκός κάπου είναι άνετος και κάπου πιστεύω ότι θα μπορούσε να ήταν και καλύτερα βαθμολογικά. Δηλαδή έχει σταθεί άτυχος σε κάποια παιχνίδια. Για μένα το goal έχει προβάδισμα. Πιστεύω ότι μπορεί να πάει και στο over. Και ένα άλλο σημείο που μου αρέσει σε κόμπο είναι το άσο χ και over 1,5 στο 2,40. Την Κυριακή στις 4 παίζει ο Όφι με την Κηφισιά. Μεγάλη δυσκολία ο Όφι στο να κερδίσει. Έχει μία νίκη στα 12-13 παιχνίδια, μην πω και παραπάνω. Η Κηφισιά είναι ομάδα β' κατηγορίας, κακά τα ψέματα. Το προσπαθεί, αλλά δεν νομίζω να τη γλιτώσει. Δεν μπορώ να το πιάσω στο παιχνίδι. Τι να πω, τη ισοπαλία δεν κάνει στην Κηφισιά, θα το προσπαθήσει. Θα επιλέξω τον γκολ-γκολ. Στις 5.30 την Κυριακή, Πας Γιάννηνα Λαμία. Πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Εγώ βλέπω ότι η Λαμία δεν χαρίζεται σε κανέναν. Ο Πας δυσκολεύεται. Θα επιλέξω τον γκολ-γκολ
Και από εκεί και πέρα, όπως και στο Βόλο, θα δώσω περισσότερα κουκούτσια στην έδρα. Η νίκη του Παζιάννη να πληρώνει 2,40, αλλά όπως ξαναείπα, περισσότερο με το γκολ. Επίσης στις 5.30 την Κυριακή έχουμε ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης. Πιστεύω θα κερδίσει η ΑΕΚ. Ένα στατιστικό το οποίο την ακολουθεί την ΑΕΚ είναι ότι στο δεύτερο ημίχρονο συνήθως βάζει 2 γκολ τουλάχιστον, και αυτό θα είναι η βασική μου επιλογή. Μου κάνει και το άσο και over 2,5. Γενικότερα βλέπω over και δεν αποκλείω να σκοράρει και ο Αστέρας Τρίπολης. Στις 8.30 την Κυριακή, Ατρόμητος ΠΑΟΚ. Κουρασμένος ο Ατρόμητος, δεν έδειξε τίποτα, δεν ξέρω σε τι κατάσταση θα είναι. Εάν θα επιστρέψουν όλοι οι τραυματίες που έλειπαν την Τετάρτη κόντρα στον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ αυτή την περίοδο δεν παίζεται. Θέλει να καθαρίσει αυτά τα παιχνίδια ο ΠΑΟΚ, γιατί μην ξεχνάμε ότι έχει και αγώνες κυπέλου να δώσει και έχει και το ευρωπαϊκό του παιχνίδι αργότερα. Οπότε σε εκείνα τα μεσοδιαστήματα κάπου μπορεί να γκελάρει και ο ΠΑΟΚ. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι το 2 και over 1,5 είναι μια καλή επιλογή. Επίσης πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα βάλει τουλάχιστον 2 γκολ. Συνήθως στο δεύτερο ημίχρονο ο ΠΑΟΚ ανεβάζει την απόδοσή του και έχει κάτι 10 λεπτά και τέταρτα όπου μπορεί να σου βάλει 2 γκολ για πλάκα. Οπότε στο δεύτερο ημίχρονο το over 1,5 κοντά στο 2 απόδοση είναι μια χαρά. Και επιπλέον το να σκοράρει ο Ντεσπότοφ, που για μένα είναι μια από τις καλύτερες μεταγραφές που έγιναν το καλοκαίρι, πληρώνει 2,37. Στις 9 η ώρα την Κυριακή το μεγάλο ντέρμπι, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Δύσκολο παιχνίδι και για τους δύο. Στον Ολυμπιακό έσκασαν κάτι απουσίες την Παρασκευή. Ο Παναθηναϊκός είναι πάρα πολύ κουρασμένος, έχει κάποιες επιστροφές, δεν ξέρω αν είναι έτοιμοι να παίξουν 90 λεπτά. Θα γίνει μάχη. Δεν βλέπω ισοπαλία στο παιχνίδι. Θέλουν πολύ και τη νίκη και πιστεύω ότι είναι ασώδιο το παιχνίδι και γκολ-γκολ. Γκολ-γκολ θα είναι η βασική μου επιλογή. Επίσης το να μπουν περισσότερα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο το θεωρώ και αυτό πιθανό. Δηλαδή να είναι κάπου στο 0-0 ημίχρονο. Επίσης μια επιλογή που μου αρέσει, το οποίο συμβαδίζει με αυτά που είπα λίγο νωρίτερα, άσο 2 διπλή ευκαιρία και over 1,5 που πληρώνει 2 απόδοση. Επιλέγω τον Παναθηναϊκό να βάλει over 1,5 γκολ και ο λόγος είναι ο εξής. Ο Ολυμπιακός θα βάλει κάποια νέα παιδιά στην άμυνα, υποχρεωτικά, γιατί άκουσα ότι έχει χτυπήσει ο Ρέτσος, και εκτιμώ ότι οι μεταγραφές του Παναθηναϊκού έχουν μπει πιο γρήγορα μέσα στην ομάδα από ότι αυτές του Ολυμπιακού που τους πήρε την τελευταία εβδομάδα και δεν έχουν παίξει ένα παιχνίδι ή κανένα. Και δεν αποκλείω να συμβεί στον Ολυμπιακό ότι συνέβη στον Παναθηναϊκό κόντρα στον Ατρόμητο για το κύπελο, που έβαλε τους κεντρικούς αμυντικούς και τους είχε πιάσει θάλασσα με τον Ατρόμητο. Τέλος, ένα fan bet, να σκοράρει ο Μπακασέτας στο 5 απόδοση. Πάμε λοιπόν να δούμε και στοιχηματικά ποιες είναι οι πιο δυνατές μου επιλογές για την 21η αγωνιστική της Super League. Βόλος Πανετολικός γκολ-γκολ στο 1,90. Πανσεραϊκός Άρης γκολ-γκολ στο 1,90. Εδώ μου αρέσει και το over, πρέπει να πω. Όφη Κηφισιά γκολ-γκολ στο 1,80. ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης στο δεύτερο ημίχρονο over 1,5 γκολ στο 1,95. Πας Γιάννηνα Λαμία γκολ-γκολ. Ατρόμητος ΠΑΟΚ 2 και over 1,5 στο 1,80. Και Παναθηναϊκός Ολυμπιακός γκολ-γκολ στο 1,95. Αν από αυτές τις προτάσεις ήθελα να βγάλω μια τριαδούλα για το Σαββατοκύριακο, θα έλεγα Πανσεραϊκός Άρης γκολ-γκολ, ΑΕΚ Αστέρας Τρίπολης στο δεύτερο ημίχρονο να μπουν over 1,5 γκολ και Ατρόμητος ΠΑΟΚ διπλό και over 1,5. Αν θέλετε να στηρίξετε την προσπάθειά μου τόσο εδώ όσο και γενικότερα στην ιστοσελίδα μου, ο μόνος τρόπος από τη στιγμή που θέλετε να παίξετε online στοίχημα και θέλετε να κάνετε κάποια εγγραφή σε κάποια εταιρεία είναι με ένα κλικ στα διαφημιστικά banners που διαφημίζω.
Επίσης, αν θέλετε να μεγαλώσουμε την παρέα εδώ, πατήστε εγγραφή και καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις σε κάθε νέο βίντεο που ανεβάζω. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο και καλή επιτυχία σε ό,τι και αν επιλέξετε. Γεια χαρά από μένα.